Καλησπέρα φίλες και φίλοι του καναλιού. Ακόμα ένα επεισόδιο στο κανάλι μου, στο οποίο δεν μιλάω θεωρητικά, αλλά μιλάω μέσα από τις εμπειρίες που έχω βιώσει και έχω ζήσει στο overlanding. Σήμερα θα μιλήσω για τις στιγμές που έχω κολλήσει έξω, είτε σε άμμο, είτε σε χιόνι, είτε σε λάσπες, από τα λάθη που έκανα και πλήρωσα και από τις τεχνικές που μου έβγαλαν ξανά στο δρόμο, και θέλω να μεταφέρω αυτές τις στιγμές και πώς μπορούμε να τις αντιμετωπίσουμε, καθώς και τι αξεσουάρ πρέπει να έχουμε οπωσδήποτε μαζί μας όταν πηγαίνουμε για overlanding. Άμμος, πρώτη κατηγορία. Ο αόρατος αντίπαλος. Η άμμος δεν σε προδοποιεί, απλά σε ρουφάει. Στην άμμο πρέπει να οδηγάμε με σταθερή ταχύτητα, χωρίς απότομο γκάζι, να κατάμε ελαφριά το τιμόνι, να μην το κάνουμε βίαιες κινήσεις και φροντίζουμε να ρίξουμε την πίεση των ελαστικών 16 με 20 psi, ώστε να νιώθουμε το αυτοκίνητο να πατάει καλύτερα και έτσι να αυξάνουμε συγχρόνως και το μήκος του ελαστικού που πατάει πάνω στην άμμο. Κάθε σταμάτημα είναι ρίσκο, διότι σταματάμε τη ροή και η άμμος θέλει μια συνεχή κίνηση, μια συνεχή ροή, ώστε να μην κολλήσουμε. Αν όμως κολλήσουμε, το πρώτο βασικό είναι να μην επιμένουμε, γιατί απλά θα βυθιστούμε ακόμα περισσότερο και υπάρχει κίνδυνος να βρει το σασί κάτω ή τα διαφορικά. Πρέπει να καθαρίσουμε μπροστά από τους τροχούς στην άμμο, να χαμηλώσουμε κι άλλο την πίεση μέχρι και 10 psi, να δοκιμάσουμε στην αρχή μπροστά πίσω ελαφριά κίνηση, μήπως καταφέρουμε και δημιουργήσουμε ένα διάδρομο ώστε να μπορέσουμε να βγούμε. Εάν όμως όλα αυτά που κάνουμε δεν βοηθά, τότε είναι αναγκαίο να πάμε στο επόμενο στάδιο και να χρησιμοποιήσουμε πέδιλα άμμο. Η άμμος θέλει σεβασμό, θέλει προσοχή και δεν αφήνει πολλά περιθώρια. Πάμε στη δεύτερη κατηγορία, που είναι η λάσπη. Ο πιο σκληρός δάσκαλος, και εκεί την έχω πατήσει άσχημα. Η λάσπη είναι ύπουλη. Νομίζεις ότι κρατάει μέχρι που να σε καταπιεί. Προτού μπούμε σε τέτοια σημεία, καλό είναι λίγο να δούμε το πεδίο, να δούμε το υπέδαφος πώς είναι και αν είναι στερεό, αν περνάει νερό, πόσο βαθύ είναι, με κάποιο ξύλο. Χρειαζόμαστε χαμηλή πίεση στα λάστιχα, αργό και σταθερό γκάζι, όχι σπιναρίσματα, το τιμόνι σταθερό, μαλακό, χωρίς απότομες κινήσεις, ώστε να μην έχουμε πρόβλημα να κολλήσουμε και μια συνεχή ροή στην κίνησή μας. Αν τώρα κολλήσουμε, ισχύει ό,τι προείπα και για την άμμο. Μην επιμένουμε, θα το βυθίσουμε περισσότερο. Καθαρίζουμε μπροστά πίσω τους τροχούς, προσπαθούμε να χτίσουμε πρόσφυση με πέτρες ή κλαδιά ή με πέδιλα άμμο αν έχουμε, ώστε να μπορέσουμε να βγούμε από αυτό το σημείο. Αν δούμε ότι όλα αυτά δεν μας βοηθάνε και εμείς συνεχίζουμε να μην μπορούμε να βγούμε, τότε το αμέσως επόμενο στάδιο είναι να χρησιμοποιήσουμε ημάντες, ώστε να μπορέσει ένα άλλο αυτοκίνητο να μας τραβήξει από το δύσκολο σημείο που έχουμε βρεθεί, γιατί δεν υπάρχει άλλος τρόπος και η επιμονή θα κάνει περισσότερη ζημιά στο σημείο που βρισκόμαστε. Τρίτη κατηγορία και τελευταία είναι το χιόνι. Ο σιωπηλός κίνδυνος. Το χιόνι είναι όμορφο μέχρι που να γίνει παγίδα. Πρωτού μπούμε σε έναν δρόμο που έχει χιόνι, ελέγχουμε το βάθος, γνωρίζουμε ότι το αφράτο χιόνι θέλει ταχύτητα, το παγωμένο όμως θέλει προσοχή, διότι το παγωμένο κρύβει πάγο από κάτω. Πρέπει να οδηγούμε
με απαλό γκάζι, χωρίς ξαφνικές κινήσεις, να έχουμε ρίξει πάλι ελαφρώς την πίεση των ελαστικών 18 με 20 psi, όχι τόσο πολύ όπως στην άμμο, γιατί δεν θέλουμε να χάσουμε πλευρική σταθερότητα. Κρατάμε σταθερή ταχύτητα, αποφεύγουμε τα σταματήματα στο βαθύ χιόνι και ιδίως αν είμαστε σε ανηφορικά κομμάτια. Τώρα αν κολλήσουμε, απελευθερώνουμε τους τροχούς από το χιόνι, δημιουργούμε μια μικρή ράμπα, χρησιμοποιούμε πέδιλα άμμου ή recovery boards, το ίδιο πράγμα ανάλογα όπως το ξέρει ο καθένας, και μερικές φορές με ένα μπροστά πίσω, δημιουργώντας ένα μικρό διάδρομο, μπορούμε να ξεκολλήσουμε. Ενώ σε άλλες περιπτώσεις δεν την γλιτώνουμε και θα χρειαστούμε πάλι έλξη από κάποιο άλλο αυτοκίνητο, ή αν είμαστε τυχεροί και έχουμε βίντσι στο αυτοκίνητο, μπορούμε να κάνουμε κάποια πρόσδεση σε κάποιο σταθερό σημείο και να βγούμε από τη δύσκολη θέση. Στο overlanding, όσο καλός κι αν είσαι, όσο ισχύ κι αν έχεις, το πιο εξοπλισμένο και το καλύτερο αυτοκίνητο να έχεις 4x4, είναι επικίνδυνο ότι κάποια στιγμή μπορεί να κολλήσεις. Και εκεί μετράει ο εξοπλισμός που έχεις μαζί σου, η ψυχραιμία να χειριστείς την κατάσταση που βρίσκεσαι. Γι' αυτό στο overlanding υπάρχει ο χρυσός κανόνας. Πάντα έχε μαζί σου το σωστό εξοπλισμό που χρειαζόμαστε, είτε για τον εαυτό μας, είτε για άλλους που μπορούμε να συναντήσουμε στο δρόμο μας για να τους βοηθήσουμε. Ένα βασικό λάθος που έχω κάνει και κάνουμε κι άλλοι είναι ότι πολλές φορές κινούμαστε μόνοι μας και υπερεκτιμάμε τις δυνατότητές μας ή δεν αφουγκραζόμαστε σωστά το πεδίο στο οποίο κινούμαστε. Και αυτό πολλές φορές μας φέρνει σε μια δύσκολη θέση στην οποία την πληρώνουμε και έτσι μαθαίνουμε. Οπότε τώρα ας πάμε να δούμε τα αξεσουάρ τα οποία έχω μόνιμα στο αυτοκίνητό μου και τα αξεσουάρ που πρέπει να έχει ο καθένας μας που αγαπάει το overlanding, αγαπάει να κοιμάται έξω στη φύση και κινείται σε μονοπάτια είτε μόνος του είτε με παρέα. Προτού ξεκινήσω να σας εξηγήσω το κάθε αξεσουάρ και τη χρήση του και για ποιο λόγο χρειάζεται, μην ξεχνάτε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μου, να αφήσετε ένα σχόλιο και πάμε τώρα να δούμε τι και για ποια χρήση είναι το καθένα. Ας ξεκινήσουμε με το πρώτο στοιχείο που αφορά τα πέδιλά μου. Τα πέδιλά μου βγαίνουν στην αγορά ως ζευγάρι, έτσι τα αγοράζουμε. Βγαίνουν σε διάφορες διαστάσεις όσο αφορά το μήκος και το πλάτος και πολύ μεγάλες διακυμάνσεις όσο αφορά το κόστος για να τα αγοράσουμε. Όλα εξαρτάται από το τι θέλει να επενδύσει ο καθένας και την ποιότητα που θέλει να πληρώσει. Πάρα πολύ χρήσιμα όταν κινούμαστε σε άμμο, σωτήρια θα έλεγα. Δεύτερο στοιχείο που χρειαζόμαστε πάντα να έχουμε μαζί μας είναι αλυσίδες χιονιού. Ακόμα και τα τετρακίνητα πρέπει να έχουν αλυσίδες χιονιού. Υπάρχουν πολλές στιγμές που θα μας χρειαστούν, ιδίως όταν κινούμαστε σε χιόνια και έχει παγώσει, βοηθούν να κινούμαστε με ασφάλεια, και παρόλο που εγώ φοράω λάστιχα 4 εποχών ή κάποιοι άλλοι φίλοι που φοράνε χειμερινά λάστιχα, οι αλυσίδες είναι απαραίτητες και σωτήριες. Τρίτο κομμάτι είναι η τάκη ευθυγράμμισης. Πάρα πολύ χρειαζόμενη. Κύριος λόγος για να μπορούμε να έχουμε το αυτοκίνητό μας ευθυγραμμισμένο όταν σταματάμε σε ένα έδαφος που δεν είναι τόσο επίπεδο, για να μπορέσουμε να έχουμε πιο καλή ευθυγράμμιση της σκηνής
που έχουμε πάνω στο αυτοκίνητό μας. Δεύτερη χρήση είναι σε συνδυασμό με τα πέδιλά μου να τα χρησιμοποιήσουμε στους άλλους τροχούς για να αποκτήσουμε εξτρά σημείο πρόσφυσης για το αυτοκίνητό μας. Και τρίτο, πολλές φορές σταματάμε σε ένα σημείο που έχουμε μεγάλη κλίση και μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε εξτρά ως προστασία για να μην κυλήσει το αυτοκίνητό μας. Τέταρτο αξεσουάρ είναι το φιάρι. Όπως καταλαβαίνετε, άμα κολλήσεις είτε στην άμμο είτε στην λάσπη, θα πέσει πάρα πολύ σκάψιμο. Απαραίτητο. Πέμπτο στοιχείο, η μάντα έλξης, σηματόσκηνο, κρίκη πρόσδεσης, απαραίτητα είτε για να μας τραβήξει κάποιος αν κολλήσουμε ή για να τραβήξουμε κάποιον άλλον αν έχει κολλήσει. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να γνωρίζουμε στο αυτοκίνητό μας πού είναι τα σημεία πρόσδεσης για να μπορέσουμε να τραβήξουμε κάποιον ή να μας τραβήξει. Έκτο στοιχείο, ρυθμιστής αέρα. Απαραίτητο για να μπορούμε να κατεβάσουμε την πίεση των ελαστικών στο επίπεδο που θέλουμε εμείς για να κινηθούμε ανάλογα με το έδαφος που βρισκόμαστε. Πάμε στο 7ο στοιχείο. Έχουμε ξεφουσκώσει τα λάστιχά μας, ξαναβγαίνουμε σε επιφάνεια και σε δρόμο που πρέπει να ξαναποκτήσουμε τη σωστή πίεση, οπότε άμεσα απαραίτητα χρειαζόμαστε να έχουμε μια αντλία αέρα για να επαναφέρουμε τις σωστές πιέσεις στα ελαστικά. Άκρος απαραίτητη. Και αισίως πάμε στο 8ο και τελευταίο αξεσουάρ που θεωρώ απαραίτητο. Είναι ο εκκινητής μπαταρίας. Ένα απαραίτητο αξεσουάρ, διότι πολλές φορές κινούμαστε ή διαμένουμε σε σημεία στα οποία δεν υπάρχει πρόσβαση από άλλα αυτοκίνητα ή οι θερμοκρασίες είναι πάρα πολύ χαμηλές και αν η μπαταρία μας δεν είναι τόσο καινούρια να μας δημιουργήσει πρόβλημα από ρεύμα, οπότε με αυτό μπορούμε να εκκινήσουμε το αυτοκίνητό μας με ασφάλεια, χωρίς φόβο για το οτιδήποτε και να ξεμείνουμε σε μια απομακρυσμένη περιοχή. Πάρα πολύ σημαντικό, προσέχετε αν επιλέξετε εκκινητή, τα αυτοκίνητα που έχουν κινητήρες diesel ή ανάλογα με τα κυβικά τους απαιτούν μεγαλύτερη ισχύ ρεύματος στην εκκίνηση. Οπότε πρέπει να προμηθευτείτε το αντίστοιχο και να πάρετε κάτι ποιοτικό, διότι θα βγάλει τα χρήματά του. Χρειαζόμαστε κάτι που να έχουμε ασφάλεια μαζί μας πάντα. Αυτά ήταν τα 8 απαραίτητα αξεσουάρ που θεωρώ ο καθένας μας που κάνει overlanding πρέπει να τα έχει μαζί του. Μην ξεχνάτε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μου και να αφήσετε ένα σχόλιο για όποια ερώτηση έχετε. Καθώς επίσης θα ακολουθήσει και ένα άλλο βίντεο στο οποίο θα σας δείξω όλο το setup που έχω κάνει στο δικό μου αυτοκίνητο, πώς έχω κατανέμει τους χώρους στο φορμπαγκάζ για να μπορώ να κάνω τις περιπέτειες στη φύση χωρίς να χρειάζομαι να κουβαλάω συνέχεια και να βγάζω πράγματα από το αυτοκίνητο. Σας ευχαριστώ πολύ όλους. Θα τα πούμε ξανά στο επόμενο βίντεο στο κανάλι μου. Γεια σας.